Έραγκορν, το ξωτικό δάκρυ της προδοσίας. Σε μια εποχή που τα αστέρια ακόμη πάλευαν να βρουν τη θέση τους στον ουρανό, πριν από τα χρόνια των ανθρώπων και πριν γεννηθούν οι θρύλοι της Μέσης Γης, υπήρχε ένα μυστικό που κανείς δεν τόλμησε να καταγράψει. Ένα μυστικό που αφορούσε τα ξωτικά εκείνους που όλοι θεωρούσαν αγνούς, φωτεινούς, άφθαρτους. Κανείς, εκτός από τον Αραγκόρν, δεν έμαθε ποτέ την αλήθεια. Γιατί πίσω από την ιστορία της δημιουργίας των Άινουρ, εκείνων των πρώτων πνευμάτων που τραγούδησαν τον κόσμο στην ύπαρξη, υπήρχε ένας απόϊχος, μια σκιά που δεν τέριαζε με τη μελωδία τους. Λένε πως όταν ο Ιλούβαταρ κάλεσε τους Άινουρ να υφάνουν τη μεγάλη μουσική, κάποιοι δεν ακολούθησαν απλώς το ρυθμό. Τον διαμόρφωσαν. Τον μόλυναν. Τον έστρεψαν προς έναν δρόμο που κανείς δεν ανέμενε. Αυτοί ήταν τα πρώτα ξωτικά. Ήταν ψήθυροι, λάμψεις, αχνά απομεινάρια φωτός που έπεσε σε σκιές. Κι όμως, είχαν βούληση. Είχαν επιθυμία. Διψούσαν να αποκτήσουν μορφή, να περπατήσουν στον κόσμο που τραγουδούσαν. Και αυτή η δίψα δεν ήταν αρμονική. Ήταν μυστική. Υπόγεια. Σκοτεινή. Κρύβεται ακόμη στα παλιά χειρόγραφα πως οι πρώτοι τόνοι της μεγάλης μουσικής άλλαξαν από μια ανεπαίσθητη, ύπουλη παρέμβαση, μια νότα που δεν ανήκε στον Ιλούβαταρ ούτε καν στο Μόργκοθ, αλλά σε αυτούς που αργότερα θα ονομάζονταν Ελντάρ. Αυτή η νότα δεν ήταν καθαρή. Ήταν μια προφητεία για εξουσία, για αθανασία, για έναν κόσμο στον οποίο τα ξωτικά θα είχαν θέση όχι απλώς ένδοξη αλλά αναπόφευκτη. Και ο Ιλούβαταρ το κατάλαβε. Μα δεν την εμπόδισε. Ήξερε πως η δημιουργία χρειάζεται και φως και σκοτάδι. Αιώνες αργότερα, ο Αραγκόρν βρέθηκε μπροστά στη μεγαλύτερη αποκάλυψη της ζωής του όταν ένας παλιός ελφικός κύλινδρος έπεσε στα χέρια του. Ένα αντικείμενο που κανένα ξωτικό δεν ήθελε να υπάρχει. Ένα κείμενο που μιλούσε για το ξωτικό δάκρυ της προδοσίας, έναν μύθο τόσο παλιό που ακόμη και οι σοφότεροι Έλνταρ τον αρνούνταν. Το δάκρυ ήταν η στιγμή που ένα από τα πρώτα ξωτικά κατάλαβε το τίμημα της παρέμβασής του στη μουσική. Μια στιγμή συνειδητοποίησης πως η δική τους φιλοδοξία ήταν η ρίζα πολλών σκιών που θα ακολουθούσαν. Από το Μόργκοθ μέχρι τα δαχτυλίδια, μέχρι την ίδια τη μοίρα της Μέσης Γης. Κι όμως το δάκρυ αυτό δεν έπεσε ποτέ στο έδαφος. Κρυσταλλώθηκε στον αέρα, παγιδεύοντας μέσα του όλη την αλήθεια. Λέγεται πως όποιος το αγγίξει, βλέπει την ιστορία από την αρχή. Και ο Αραγκόρν, ο βασιλιάς που επέλεξε την ταπεινότητα αντί της εξουσίας, ήταν ο μόνος που άντεξε να αντικρίσει αυτή την αλήθεια και να μην καταρρεύσει. Η γνώση αυτή τον άλλαξε. Τον έκανε να καταλάβει γιατί οι Ελφάρ δεν ήταν απλώς φύλακες του φωτός, είχαν υπάρξει και σκιές του σκότους. Γιατί η παρουσία τους ήταν πάντα γεμάτη ομορφιά, αλλά και μια αδιόρατη θλίψη. Ήξερε πλέον πως το βάρος της αθανασίας τους είναι το τίμημα μιας προδοσίας που ξεκίνησε πριν καν υπάρξει κόσμος. Και έτσι, το μυστικό έγινε κομμάτι της ψυχής του. Γιατί χωρίς εκείνη τη σκοτεινή νότα, δεν θα υπήρχε ούτε φως. Ούτε ήρωες. Ούτε ελπίδα. Ούτε ο Αραγκόρν.